Γεια σας, είμαι ο Γιάννης από το κανάλι Αληθινές Ιστορίες Ζωής και σήμερα θα σας διηγηθώ μια αληθινή ιστορία. Τιμόθεε, έπρεπε να προσέχεις λίγο, αφού ξέρεις ότι σε αυτή την υπόθεση εμπλέκονται πάρα πολλοί άνθρωποι. Το ξέρω κύριε διοικητά, γι' αυτό ακριβώς θέλω να τελειώσω όλο αυτό το θέμα. Μα εσύ έχεις ήδη βγάλει τόση βρωμιά στη φόρα που όσο και αν προσπαθήσουν κάποιοι δεν πρόκειται πια να μπορέσουν να το συγκαλύψουν. Το καταλαβαίνω, αλλά για να μην ανησυχώ πρέπει να ταρακουνήσω ακόμα μία φορά αυτή τη φωλιά. Αρκεί να σπείρω εκεί πανικό. Θα τρέξουν, θα αρχίσουν να σβήνουν ίχνη και τότε θα κάνουν ένα σωρό λάθη. Εγώ πάντως ελπίζω πολύ να σηκώσω τέτοιο κύμα ώστε στο τέλος και να βγω στον αρχηγό. Θα με βάλεις σε μπελάδες εσύ, αν και σε 6 μήνες βγαίνω στη σύνταξη. Εντάξει, πάμε, ίσως τουλάχιστον κάνουμε τον κόσμο λίγο πιο καθαρό. Μόνο πρόσεχε εκεί, μη πας στα ίσια, σιγά σιγά, με παρακολούθηση και από μακριά. Να θυμάσαι ότι έχεις τον Αλέξανδρο και δεν αξίζουν όλα αυτά να χάσεις το παιδί σου. Ευχαριστώ κύριε διοικητά. Ωραία, φεύγω. Ο Τιμόθεος είχε προσωπικό ενδιαφέρον για αυτή τη συμμορία. Όχι μόνο επειδή αυτοί οι άνθρωποι είχαν κάλυψη από κάποιον ψηλά και έκαναν ό,τι ήθελαν, αλλά επειδή φυλάκιζαν για τα δικά τους εγκλήματα άλλους, αθώους ανθρώπους. Οι αποδείξεις ήταν τόσο ισχυρές που και οι δικαστές σήκωναν τα χέρια ψηλά. Όλοι καταλάβαιναν ότι τον συγκεκριμένο άνθρωπο τον έβαλαν άδικα στην φυλακή. Όλα τα στοιχεία όμως ήταν εναντίον του και κανένας, ούτε οι δικηγόροι, δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Ο Τιμόθεος ανέλαβε την υπόθεση πριν από 2 χρόνια. Ο ίδιος πήγε στον διοικητή και είπε να βάλει κάποιο μέσον να την πάρει. Τότε ο διοικητής, ο κύριος Γιώργος, εξεπλάγει. «Γιατί, τι θες, μόνο τα δόντια σου θα σπάσεις και άσε που μπορεί να πάθεις κάτι χειρότερο». Ο Τιμόθεος χαμογέλασε. «Τώρα υπάρχουν καλοί οδοντίατροι, θα βάλω καινούρια, δεν θα ξεχωρίζουν από τα δικά μου. Αλλά σοβαρά τώρα κύριε διοικητά. Εχθές φυλάκισαν μία κοπέλα, την Μαρίνα αν δεν κάνω λάθος. Καταλαβαίνετε, την εκμεταλλεύτηκαν, απλώς βρέθηκε σε λάθος μέρος τη λάθος στιγμή». «Τιμόθεε, μη λες τέτοια λόγια, είδες πόσα στοιχεία υπάρχουν εναντίον της». «Τα είδα όλα και εσείς τα καταλαβαίνετε άψογα, αλλά δεν σας ενοχλεί που κάποιος εκεί πάνω μας κουμαντάρει σαν μαριονέτες? Και στη τελική κύριε διοικητά, όλοι εμείς που είμαστε η εξουσία, οφείλουμε να φροντίζουμε να τηρείται ο νόμος από όλους». «Αχ, λίγο πονοκέφαλο έχεις. Πάρ' την υπόθεση και ασχολήσου. Και την κοπέλα, τι να σου πω, τη λυπάμαι κι εγώ, πίστεψέ με, αλλά πολλά δεν είναι στο χέρι μας». Ο Τιμόθεος προσπάθησε να τη βγάλει, αλλά κατάλαβε ότι κάποιος πολύ έξυπνα άλλαζε τα στοιχεία και αυτό δημιουργούσε υποψίες ότι πίσω απ' όλα στεκόταν κάποιος από την αστυνομία. Βέβαια, όχι ένας απλός υπάλληλος. Πάντως, αν και ο Τιμόθεος της είχε υποσχεθεί να την βγάλει έξω, δεν τα κατάφερε. Όταν την οδηγούσαν έξω από την αίθουσα του δικαστηρίου, η κοπέλα κράτησε πάνω του το βλέμμα της, σαν να τον ρωτούσε «Πού είναι αυτή η υπόσχεση?». Ο Αλέξανδρος τον κοίταζε προσεκτικά. «Μπαμπά, θα γυρίσει σύντομα?» «Σύντομα, αλλά εσύ θα κοιμάσαι. Να ακούς τη γιαγιά». Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη γειτόνισσα που για λίγα χρήματα τον πρόσεχε όσο αυτός έλειπε. Ο Αλέξανδρος άκουγε πολύ τον πατέρα του. Γενικά για 5 χρονών παιδί ήταν υπερβολικά λογικός και σοβαρός. Μερικές φορές έβαζε τον πατέρα του σε πλήρη αμηχανία. Όταν ο Τιμόθεος τον έβαζε το βράδυ για ύπνο και νόμιζε ότι ο γιος του είχε αποκοιμηθεί, άκουγε συχνά τέτοιου είδους ερωτήσεις. «Μπαμπά, γιατί λάμπει το φεγγάρι?» Ή «Μπαμπά, γιατί οι νυφάδες του χιονιού είναι έτσι και όχι αλλιώς?» Και έπρεπε μέσα στη νύχτα να εξηγεί αυτά που τον ρώταγε. Στη δουλειά όλα πήγαιναν καλά, υλικό υπήρχε άφθονο και κανονικά μπορούσε να παραδώσει την υπόθεση παρακάτω. Όμως ο Τιμόθεος ήθελε πολύ να μάθει ποιος στεκόταν πίσω απ' όλα και μπορούσε να το μάθει μόνο αν τους έπιανε στο εξοχικό όπου μαζεύονταν. Τελικά πήγε να τους παρακολουθήσει. Καθόταν σε ενέδρα και σκεφτόταν τη Μαρίνα. Πρόσφατα την είχε επισκεφθεί στη φυλακή. Η κοπέλα τον κοίταζε με απελπισμένο βλέμμα. Εκείνος βιαζόταν. «Μαρίνα, ανακάτεψε τη φωλιά, λίγο ακόμα μένει. Κάνε λίγη υπομονή. Μόλις τελειώσει όλο αυτό, θα σε βγάλω αμέσως, θα δεις». «Δεν πιστεύω τίποτα πια».
Δικαίωμά σου, εγώ φταίω απέναντί σου. Τότε δεν μπόρεσα, τώρα θα μπορέσω, στο υπόσχομαι. Πιστεύεις δεν πιστεύεις, εγώ θα σε βγάλω. Εκείνη σήκωσε πάνω του τα μάτια της, γεμάτα δάκρυα. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με, δεν αντέχω, δεν μπορώ άλλο εδώ μέσα, θα πεθάνω. Μαρίνα, πρέπει να αντέξεις, σε μερικές μέρες θα έχω κλείσει την υπόθεση. Η κοπέλα τον κοίταξε ξανά με ελπίδα, αλλά αμέσως τα μάτια της έσβησαν. Ο Τιμόθεος την σκεφτόταν συνέχεια, σαν να έφταιγε ο ίδιος για όλα, αν και ποιος άλλος έφταιγε. Όλα πήγαιναν σύμφωνα με το σχέδιο, όλα, αλλά κάποια στιγμή ένιωσε κάτι καυτό να αγγίζει το στήθος του και τέλος, βρέθηκε στο σκοτάδι. Καταλάβαινε ότι έπρεπε να πάει κάπου, εκεί, κάπου προς το φως, αλλά δεν είχε δυνάμεις. Καταλάβαινε ότι εκεί στο φως ήταν ο Αλέξανδρος. Δεν μπορούσε να μείνει εδώ για πολύ. Η γιαγιά ήταν πια ηλικιωμένη και το νηπιαγωγείο μακριά. Δεν θα μπορούσε να πηγαίνει τον Αλέξανδρο, ούτε να είναι όλη μέρα με ένα ζωηρό παιδί, γιατί δεν θα είχε δυνάμεις. Πάλεψε όσο μπορούσε ανάμεσα στη ζωή και τον θάνατο. Να το φως. Τιμόθεε. Ο άντρας άνοιξε τα μάτια του. Το φως του έκοψε τα μάτια. Σχεδόν ανασηκώθηκε και παραλίγο να ουρλιάξει. Με αυτή τη κίνηση όμως ένιωσε πολύ πόνο το σώμα του. «Ησυχάστε, ησυχάστε, αφήστε με να σας δω. Πώς νιώθετε?» «Δεν ξέρω, δεν αισθάνομαι καλά. Είμαι πολύ άσχημα. Ο Αλέξανδρος πού είναι? Ο Αλέξανδρος?» «Ο γιος σας είναι μια χαρά, κύριε Τιμόθεε, μην ανησυχείτε. Μας παρακάλεσαν να σας μεταφέρουμε ότι η γειτόνισά σας και κάποια άλλη γυναίκα τον ανέλαβαν και τον προσέχουν μαζί. Μην ανησυχείτε. Το αγόρι πηγαίνει νηπιαγωγείο, παίζει, τρώει, γενικά είναι όλα καλά. Γι' αυτό να είστε ήρεμος. Και μόλις γίνεται καλύτερα θα φέρουν τον Αλέξανδρο εδώ να σας δει». Ο Τιμόθεος αναστέναξε ανακουφισμένος και αμέσως βυθίστηκε κάπου. Όχι πια στο σκοτάδι, αλλά ένιωσε σαν να βυθίζεται μέσα σε ένα όμορφο φως. Του φαινόταν ότι όλη την ώρα κοιμάται. «Γιατρέ, πόσο ακόμα θα κοιμάμαι? Ανοίγω τα μάτια και ξανακοιμάμαι. Πόσος καιρός πέρασε?» «Σήμερα είναι η 24η μέρα». Ο Τιμόθεος αναφώνησε. «Τι, εγώ νόμιζα 3 μέρες είμαι μέσα. Πρέπει να μου γράψετε εξιτήριο. Έχω γιο, 1 μήνα είναι μόνος του». «Κύριε Τιμόθεα, ακούστε με. Η σφαίρα πέρασε 3 χιλιοστά από την καρδιά σας. Κάποιος ήθελε να σας σκοτώσει και από ό,τι κατάλαβα, αυτός ο κάποιος ήταν δικό σας. Κάνατε αρκετή φασαρία. Τόσοι αξιωματούχοι έχασαν τις θέσεις τους. Στην τηλεόραση κάθε μέρα το συζητάνε. Παρεπιπτόντως, από τη φυλακή βγάλανε 6 ανθρώπους που είχαν καταδικαστεί άδικα». Ο Τιμόθεος χαμογέλασε. «Να μια πολύ καλή είδηση. Το απόγευμα θα σας μεταφέρουμε σε ένα απλό δωμάτιο». Όταν το απόγευμα μπήκαν στο δωμάτιο ο κύριος Γιώργος, ο διοικητής του τμήματός τους και μερικοί ακόμα συνάδελφοι, ο Τιμόθεος χαμογέλασε με το ζόρι. «Πάλι καλά που είσαι ζωντανός, ρε Τιμόθεε, μας τρόμαξες όλους. Όπως βλέπετε δεν με στέλνουν τόσο εύκολα στον άλλον κόσμο. Μάθατε ποιος ήταν αυτός που με πυροβόλησε?» «Ναι, μάθαμε, ο Νίκος». Ο Νίκος δούλευε μαζί τους 3 χρόνια. Τον τελευταίο καιρό είχε γίνει λίγο παράξενος. Όλο ήθελε να παραιτηθεί, αλλά όλοι το απέδιδαν στη νιώτη. Αποδείχτηκε ότι έπαιζε τζόγο. Κανείς δεν το ήξερε, αλλά αφού έπιασαν έναν από τη συμμορία τους έδωσε όλους κανονικά. Ο διοικητής, ο κύριος Γιώργος, αναστέναξε. «Παρεπιπτόντως, τη Μαρίνα σου την άφησαν ελεύθερη, την αθώωσαν». «Πολύ καλή είδηση. Και γιατί τη λες δική μου?» Οι άντρες κοιτάχτηκαν. Ο κύριος Γιώργος έβηξε. «Και ποιανού είναι? Δεν έχετε τίποτα μεταξύ σας, θες να μας πεις?» «Με ποια έννοια τίποτα?» Ο Τιμόθεος κοίταζε τον διοικητή ανασηκώνοντας τα φρύδια. «Τιμόθεε, μισό λεπτό. Μεγάλοι άνθρωποι είμαστε. Τι να κρυβόμαστε? Πρώτον, εσύ για αυτήν έκανες όλη την επιχείρηση. Και δεύτερον, μένει σπίτι σου. Προσέχει τον Αλέξανδρο. Τον πηγαίνει στον νηπιαγωγείο». «Τι?» Ο Τιμόθεος από αυτό που άκουσε σηκώθηκε από το κρεβάτι. Ο κύριος Γιώργος ρώτησε ανήσυχα. «Κάτσε, δηλαδή εσύ δεν ξέρεις τίποτα, γι' αυτό κάνεις έτσι?» Ο Τιμόθεος δεν πρόλαβε να απαντήσει τίποτα.
χτύπησαν την πόρτα. Ύστερα στον θάλαμο όρμησε σαν πραγματικός ανεμοστρόβιλος ο Αλέξανδρος και κρεμάστηκε στο λαιμό του. Ο Τιμόθεος τον έσφιξε στην αγκαλιά του σαν να μην τον είχε δει χρόνια. «Γιε μου, αγόρι μου». Στην πόρτα στεκόταν η Μαρίνα. Τώρα έμοιαζε ελάχιστα με την πρώην φυλακισμένη. Είχε όμορφο κούρεμα, όμορφα ρούχα, ήταν βαμμένη, ήταν πανέμορφη, όλα πάνω της ήταν άψογα. Οι συνάδελφοι άρχισαν διακριτικά να μαζεύονται. Αν χρειαστείς κάτι, τηλεφώνησέ μας, θα περάσουμε και αύριο να σε δούμε». Όλοι έφυγαν. Η Μαρίνα έμεινε. Είχε κοκκινήσει λιγάκι, φαινόταν σαν να τρεπόταν. «Γεια σας κύριε Τιμόθε». «Γεια σας. Λοιπόν, ποιος θα μου εξηγήσει τι ακριβώς έγινε όσο ήμουν σε κόμμα?» «Θα σας τα πω όλα. Όταν με άφησαν ελεύθερη, έτρεξα να σας βρω να σας ευχαριστήσω. Αλλά εσείς και γενικά έμαθα ότι έχετε μικρό γιο και ότι η γειτόνισά σας είναι γριούλα και είναι μαζί του. Αποφάσισα να περάσω να δω μήπως χρειάζεται κάποια βοήθεια και χρειαζόταν. Η γιαγιά με το ζόρι πήγαινε μέχρι το μαγαζί και ούτε τη τσάντα δεν μπορεί να κουβαλήσει. Της τα είπα όλα και την ρώτησα αν μπορώ να βοηθήσω. Σκεφτήκαμε και αποφασίσαμε τι θα κάνουμε. Όσο ο Αλέξανδρος είναι στον νηπιαγωγείο, εγώ είμαι σπίτι με τους γονείς μου και αυτοί είχαν τρελαθεί από την ανησυχία. Ύστερα πηγαίνω, τον παίρνω και τον πηγαίνω στο σπίτι σας. Μη με παρεξηγήσετε, με τον Αλέξανδρο κάνουμε μαθήματα και μαγειρεύουμε μόνο υγιεινά». Ο Τιμόθεος άκουγε την κουβέντα της Μαρίνας και σκεφτόταν πόσο διαφορετική ήταν τώρα η ομιλία της από εκείνη την κοπέλα που ήταν στη φυλακή. «Αλέξανδρε, εσύ τι λες για όλα αυτά?» Εκείνος χαμογέλασε. «Μπαμπά, δεν γίνεται να κάνουμε κάτι έτσι ώστε η Μαρίνα να μείνει μαζί μας για πάντα? Φτιάχνει τόσο νόστιμα τυροπιτάκια». Ο Τιμόθεος ανασήκωσε τα φρύδια. «Ώστε έτσι, Ο Αλέξανδρος τον κοίταξε σοβαρά. «Και γενικά, μπαμπά, σίγουρα χρειαζόμαστε μια γυναίκα στο σπίτι. Ξέρεις πόσο πιο καθαρά και όμορφα είναι τώρα στο σπίτι? Αλλά τι σε ρωτάω, αφού εσύ είσαι εδώ και δεν ξέρεις. Γι' αυτό πρέπει επειγόντως να γυρίσεις σπίτι για να δεις τι έκανε η Μαρίνα». Ο Τιμόθεος δεν άντεξε άλλο, γέλασε. Η Μαρίνα ξεφύσηξε και γέλασε κι αυτή. Ο Αλέξανδρος μούτρωσε. «Τι γελάτε?» «Αχ Αλέξανδρε, δεν γελάμε με σένα ή με τα λόγια σου, απλώς γελάμε με όλη αυτή την κατάσταση». Ο γιος χαμογέλασε. «Και εγώ ήδη είπα στον νηπιαγωγείο ότι η Μαρίνα σύντομα θα γίνει η μαμά μου, γιατί εσύ θα την παντρευτείς». Ο Τιμόθεος άνοιξε διάπλατα τα μάτια του. Η Μαρίνα κοίταξε κι αυτή τον Αλέξανδρο τρομαγμένη. «Αλέξανδρε, μα εμείς συμφωνήσαμε να πεις ότι είμαι θεία σου και ήρθα όσο ο μπαμπάς είναι στο νοσοκομείο». Στην αρχή έτσι είπα, αλλά ένας δάσκαλος μου είπε «Τι όμορφη θεία έχεις, πρέπει επειγόντως να τη γνωρίσουμε». Εγώ δεν θέλω κανένας να γνωρίσει την δική μας Μαρίνα». Ο Τιμόθεος την κοίταξε. Η Μαρίνα στεκόταν και δεν ήξερε τι να πει. Μετά από μία εβδομάδα ο Τιμόθεος πήρε εξιτήριο. Ήρθαν να τον πάρουν η Μαρίνα και ο Αλέξανδρος. Οι συνάδελφοι έστειλαν αυτοκίνητο. Όταν πλησίασαν το αμάξι, η Μαρίνα σταμάτησε, του έδωσε τα κλειδιά. «Κρατήστε τα, δεν τα χρειάζομαι πια. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που με σώσατε. Αντίο». Ο Τιμόθεος πήρε μηχανικά τα κλειδιά, ενώ η Μαρίνα γύρισε και έφυγε. Όλοι στέκονταν και την κοιτούσαν να απομακρύνεται. Ο Αλέξανδρος τον τράβηξε από το χέρι. «Μπαμπά, τι κάνεις, θα φύγει». Εκείνος σιωπούσε. Ύστερα ο Βαγγέλης, ο συνάδελφός του, του είπε «Τιμόθε, μου φαίνεται ό,τι πρέπει να κάνεις, κάν το αμέσως τώρα». Και εκείνος όρμησε. Έτρεξε, την πρόλαβε, την έπιασε από το χέρι. Άρχισε κάτι να της λέει. Εκείνη άκουγε, απαντούσε, κουνούσε αρνητικά το κεφάλι. Ο Αλέξανδρος γύρισε στον Βαγγέλη. «Πώς νομίζεις, θα τα βρουν κύριε Βαγγέλη?» «Τι να σου πω μικρέ, μερικές φορές αυτά τα πράγματα είναι απρόβλεπτα». Ο Τιμόθεος γύρισε μετά από 10 λεπτά θυμωμένος. «Δεν ξέρω τι έχει πάθει αυτή. Όλη την ώρα λέει ότι είναι πρώην φυλακισμένη και δεν μου χρειάζεται τέτοιος άνθρωπος. Είμαι αστυνομικός εγώ λέει και έχω υπηρεσία». Εγώ της λέω τι σχέση έχει αυτό αφού ήταν αθώα. Αθώα μπήκε στη φυλακή, αθώα βγήκε. Αυτή με κοίταξε και μου λέει ότι θα τα ξαναπούμε.
Για να δούμε τι θα γίνει τώρα. Μετά από λίγες μέρες, ο Τιμόθεος πήγε και συνάντησε τη Μαρίνα. Αυτή χάρηκε που τον είδε, αλλά προσπαθούσε να μην το δείχνει. Τελικά βγήκαν για καφέ και ο Τιμόθεος της έκανε πρόταση να είναι μαζί. Εκείνη δέχτηκε γιατί της άρεσε πολύ ο Τιμόθεος και σαν άνθρωπος και σαν προσωπικότητα. Μετά από 8 μήνες ο Αλέξανδρος ήταν στον 7ο ουρανό από τη χαρά. Δεν του άρεσε ιδιαίτερα αυτό το κουστούμι, αλλά το κουστούμι ήταν ακριβώς ίδιο με του μπαμπά, γι' αυτό το άντεχε. Και επίσης απέκτησε γιαγιά και παππού. Τώρα είχε 2 γιαγιάδες και έναν παππού, αλλά το κυριότερο δεν ήταν αυτό. Το κυριότερο ήταν ότι τώρα δεν είχε μόνο μπαμπά αλλά και μαμά. Και επίσης ήταν πρώτη φορά σε γάμο και του άρεσε πάρα πολύ. Αυτή ήταν η σημερινή μας ιστορία. Γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Σας ευχαριστώ.